Έλα πιο εδώ. Ελάτε από εδώ πίσω όλοι. Άντε από εδώ, από εδώ. Έλα και από εδώ, έλατε, από εδώ. Έλα και εσύ από εδώ. Έλα και εσύ από εδώ. Έλα και εσύ από εδώ. Εγώ θα φυσήξω, Βασίλη. Ναι, η Ελένη θα φυσήξει. Βασίλη, γιατί είναι αυτή τώρα. Λοιπόν, έλα να τραγουδήσουμε εμείς, Βασίλη. Καθίστε. Να ζήσεις Ελένη και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Έλα άλλη μία. Και στα αγγλικά, και στα αγγλικά. Και στα αγγλικά. Και στα αγγλικά. Στα γερμανικά. Και στα γαλλικά. Όχι, στα γερμανικά. Ρώσικα. Τουρκικά. Μην το σκέφτε, μην τα σπίτι ακόμα. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Ναι. Happy birthday to you. Happy birthday dear Eleni. Happy birthday to you. Πίσα. Όχι άλλη γλώσσα. Όμορφα. Σημείωσε το κάνατε. Αλήθεια, έχω βάθος στο καλό. Δεν ξέρω να φύγεις. Καλέ. Ωραία.